παρέμβαση σε συζήτηση που είχαμε. Για λίγο έχετε την δυνατότητα να πάρετε το λόγο, βεβαίως. Πέστε το όνομα για τα πρακτικά, για την ιδιότητα. Καλημέρα σας. Ονομάζομαι Χαρίτου Δημήτριος, είμαι πρόεδρος του Πανελλήνιου Συλλόγου Αδιορίστων Επιτυχόντων του ΑΣΕΠ. Ο σκοπός της παρουσίας μας εδώ είναι για να υπενθυμίσουμε στους αυτοδιοικητικούς άρχοντες μια μεγάλη εκκρεμότητα η οποία υφίσταται από το 2010 και εντεύθυν και αφορά σίγουρα τη λειτουργία των δήμων σας και της τοπικής αυτοδιοίκησης στο σύνολό της. Η ιστορία με τους αδιόριστους επιτυχόντες του ΑΣΕΠ, όπως ίσως θα γνωρίζετε, ξεκινάει το 2010, το Μάρτιο του 2010, όταν έρχεται ο νόμος Δραγκούση και παγώνει τις διαδικασίες προσλήψεων όλων των επιτυχόντων του ΑΣΕΠ, με ορίζοντα ολοκλήρωση όμως, με σταδιακή απορρόφηση των ανθρώπων αυτών και ορίζοντα απορρόφηση στο 2013. Δυστυχώς, αυτό το πράγμα δεν συνέβη. Και δεν συνέβη διότι η ελληνική πολιτεία παρουσιάζει μια τεράστια ασυνέχεια και μια τεράστια ασυνέπεια απέναντι σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι αξιοκρατικά κρίθηκαν και επέτυχαν σε διαγωνισμούς του ΑΣΕΠ, τους υποτίθεται αδιάβλητους και οφείλει η πολιτεία, έχοντας μια συνέχεια και κοινωνική και πολιτική, αλλά και μια ευαισθησία κοινωνική, να προσλάβει τους ανθρώπους αυτούς. Δυστυχώς, όταν ξεκίνησε το πάγωμα, οι άνθρωποι που ήταν αδιόριστοι δεν αριθμούσαν παραπάνω από 9.000. Στα 4 αυτά χρόνια εφαρμογής του μνημονίου, από τα στοιχεία του ίδιου του Υπουργείου Εσωτερικών, αλλά μάλλον του Υπουργείου Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, το οποίο είναι το καθήλυνα αρμόδιο Υπουργείο για θέματα προσλήψεων, προκύπτει ότι έχουν αποχωρήσει από το στενό και ευρύτερο δημόσιο τομέα παραπάνω από 300.000. Αν αναλογιστούμε ότι αυτό που ισχύει στο θέμα των προσλήψεων στο ελληνικό δημόσιο είναι η αναλογία 1/5, δηλαδή μία πρόσληψη για κάθε 5 αποχωρήσεις, δεν λέω, προσέξτε, δεν λέω απολύσεις, μιλάω αποχωρήσεις λόγω συνταξιοδοτήσεων. Θα έπρεπε λοιπόν αυτοί οι άνθρωποι προπολού να είχαν προσληφθεί και να είχαν πάει στις δουλειές τους και να προσφέρουν το έργο για το οποίο κρίθηκαν ικανοί να επιτελέσουν και να μπορέσουν να ενισχύσουν και την τοπική αυτοδιοίκηση με τις υπηρεσίες που θα μπορούσαν να παρέχουν και να μπορέσουν να βοηθήσουν στο να αναταχθεί η δημόσια διοίκηση αλλά και η τοπική αυτοδιοίκηση, η οποία, όπως πολύ καλά γνωρίζετε, καλύτερα βέβαια και από μένα, παρουσιάζει ένα τεράστιο έλλειμμα προσωπικού λόγω των συνταξιοδοτήσεων, του τεράστιου κύματος συνταξιοδοτήσεων που ήρθε τα τελευταία χρόνια. Νομίζω λοιπόν ότι πέραν από το κομμάτι αυτό που έχει να κάνει με την πολιτεία και τη συνέχεια της, το συνταγματικό κατοχυρωμένο δικαίωμα των Ελλήνων πολιτών στην εργασία, το δικαίωμά μας που εκπορεύεται από την επιτυχία μας στον ΑΣΕΠ, νομίζω ότι είναι και θέμα ηθικής τάξεως και της τοπικής αυτοδιοίκησης να αποκαταστήσει αυτούς τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι αυτοί εδώ και 5 χρόνια είναι άνεργοι, παραμένουν άνεργοι, είναι οι μόνοι εργαζόμενοι οι οποίοι έχουν δώσει το 100% του μισθού τους για να σωθεί αυτό το κράτος και παρόλα αυτά μένουν άνεργοι. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε υπάρχουν 3.000 συνάδελφοι ΔΕ και ΕΕ αδιόριστοι στους ΟΤΑ πρώτου βαθμού και τους 500 με 600 ανθρώπους ΠΕ και ΤΑΦΕ, δηλαδή πανεπιστημιακής και τεχνολογικής εκπαίδευσης, οι οποίοι και αυτοί βρίσκονται στην ίδια μοίρα, μοιράζονται την ίδια μοίρα με τους υπολείπους. Τεχνεόντως δυστυχώς η πολιτεία μας ανακάλυψε ότι πρέπει κατά προτεραιότητα να προσληφθούν οι ΠΕ και ΤΕ και να παραμείνουν ΔΕ και ΕΕ εκτός. Ή να περιμένουν την ολοκλήρωσή τους καλύτερα το 2017. Νομίζω ότι και αυτό είναι στα όρια της αντισυνταγματικότητας ή της συνταγματικότητας, όπως θέλετε πείτε το εσείς. Η πραγματικότητα όμως είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που προέρχονται από διάφορες κοινωνικές ομάδες, πολλοί από αυτούς είναι άνεργοι με παιδιά, με άτομα με ειδικές ανάγκες, με οικογένειες από πίσω τους, παραμένουν άνεργοι, περιμένοντας τα υπεσχημένα να κρατηθούν και η πολιτεία να έχει συνέχεια. Νομίζω ότι η τοπική αυτοδιοίκηση και ο πρώτος βαθμός τοπικής αυτοδιοίκησης, που είναι ένας από τους βασικούς πυλώνες της δημοκρατίας μας και του πολιτεύματός μας, πρέπει να παίξει έναν καταλυτικό ρόλο στην αποκατάσταση των ανθρώπων αυτών και την αποκατάσταση αυτής της τεράστιας αδικίας, την οποία εξακολουθούν και υφίστανται εδώ και 5 χρόνια οι συνάδελφοί μου. Θα ήθελα από το βήμα αυτό, και αφού σας ευχαριστήσω, και τον κύριο Πρόεδρο φυσικά και όλους τους αυτοδιοικητικούς άρχοντες, να σας καλέσω να συμπαραταχθείτε μαζί μας